The verb I deliver. Παραδίδω. Παραδίδω. I deliver. Παραδίδω. Παραδίδω. You deliver, singular. Παραδίδεις. Παραδίδεις. He, she, or it delivers. Παραδίδει. Παραδίδει. We deliver. Παραδίδουμε. Παραδίδουμε. You deliver, plural form. Παραδίδεται. Παραδίδεται. They deliver. Παραδίδουν. Παραδίδουν. Παραδίδω with personal pronouns. I deliver. Εγώ παραδίδω. Εγώ παραδίδω. You deliver, singular. Εσύ παραδίδεις. Εσύ παραδίδεις. He, she, or it delivers. Αυτός παραδίδει. Αυτή παραδίδει. Αυτό παραδίδει. We deliver. Εμείς παραδίδουμε. Εμείς παραδίδουμε. You deliver, plural form. Εσείς παραδίδετε. Εσείς παραδίδετε. They deliver. Αυτοί παραδίδουν. Αυτές παραδίδουν. Αυτά παραδίδουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.